ξέρεις να μου πεις τι είναι έμπνευση? Ωραία, ποιος ξέρει να μου πει τι είναι έμπνευση? Για πες εσύ. Νομίζω ότι η έμπνευση είναι... Πες μου, φίλε. Κάποιος ένα πράγμα που του αρέσει και θέλω να το γνωρίζει για να κάνει κάτι δικό. Ωραία. Εγώ πάντως δεν ξέρω τι είναι έμπνευση, αλήθεια σου λέω. Δεν ξέρω δηλαδή να εκφραστώ και να σου πω έμπνευση είναι αυτό. Ξέρω όμως όταν έρχεται. Δεν ξέρω από πού έρχεται, από την πόρτα, από τη χαραμάδα, από την κουρτίνα, από πού έρχεται, δεν ξέρω. Αλλά όταν έρθει είναι σαν ένα φως, έτσι που είναι στο μυαλό μέσα και μου λέει κάτσε και γράφει το έτσι. Και κάθομαι και το γράφω. Αλλά γιατί σας αγαπάω εσάς τα παιδιά, κουβαλάω πάντα μαζί μου αυτό εδώ το πράγμα. Αυτό είναι ένα σχέδιο που μου έχει κάνει ένα παιδάκι στη Λάρισα. Είχα πάει στο σχολείο του είπα τι είναι έμπνευση και μου ζωγράφισε αυτό το πράγμα. Και λέει, έμπνευση είναι μια ξανθιά κυρία. Τώρα γιατί είναι ξανθιά, έτσι τη φαντάζομαι. Η οποία φοράει ένα άσπρο μακρύ φόρεμα. Το φόρεμα αυτό έχει πάρα πολλές τσέπες, μα πάρα πολλές, και κάθε τσέπη έχει μια ιδέα. Εγώ έμεινα όταν το είπε. Εγώ δεν μπορώ ούτε καν να σας πω τι είναι έμπνευση. Ξέρω ότι είναι ένα αεράκι έτσι που μου φωτίζει το κεφάλι και γράφω. Αυτός όμως τη ζωγράφισε κιόλα. Και το κρατάω, τώρα αυτό το παλικαράκι πρέπει να είναι ή να τα έχει τελειώσει το σχολείο ή κάτι, γιατί αυτό είναι πάρα πολλά χρόνια. Λέγεται, πώς λέγεται, δεν μπορώ να το βρω τώρα, τέλος πάντων. Και λέει από εδώ η κύρα έμπνευση. Εμένα αυτά μου αρέσουν πάρα πολύ και τα κρατάω γιατί είναι η πρίκα μου. Έτσι το λέω, είναι η πρίκα μου. Για να ακούσω εσένα, κουτί μου. Δυνατά και όρθια, δυνατά και όρθια. Να ακούω. Πρέπει να ακούω. Πρέπει να έχω και ακουστικά τα παιδιά. Δεν το άκουσα, μήπως το ακούσατε εσείς να μου το πείτε. Τι? Μπορεί να είναι αυτό το οποίο μπορεί να σε καθοδηγήσει και να κάνεις το οτιδήποτε. Η έμπνευση. Ναι, εγώ τα δέχομαι όλα αυτά που μου λέτε, γιατί είναι πολύ ωραίοι οι ορισμοί. Πολύ ωραίοι. Δηλαδή, χωρίς να ξέρω, σου λέω εγώ να σου πω ότι η έμπνευση είναι ένα κάτι από το μυαλό και τώρα δεν ξέρω, δεν μ' αρέσει να τα λέω τώρα. Όλα αυτά είναι δεκτά. Πες αγάπη μου εσύ, σιγά και όρθια. Σιγά είπα, δυνατά και όρθια. Πότε γράφεις το βιβλίο, φτιάξα να πάω τα πουλιά. Πότε το έγραψα. Δεν θυμάμαι τώρα, έχει πολλά χρόνια πάντως. Αυτό δεν με ρώτησε. Πότε έγραψα το φτιάξα να πάω τα πουλιά. Ξέρεις τι νομίζω κατά βάθος, ότι το έγραψα όταν άρχισα να αισθάνομαι ότι γερνάω. Όχι ότι γερνάω, ότι μεγαλώνω. Βρήκα και αυτή τη λέξη και ήταν ευκαιρία για να κάτσω να γράψω αυτό το βιβλίο. Και έγραψα το 1966, όχι, αυτό ήταν το πρώτο βιβλίο. Δεν μπορεί από το 1966, τώρα πριν από 10 χρόνια το έχω γράψει. Λοιπόν, ένα παγοράκι εκεί, το 2001, ναι, δεν είναι τόσο μακρινό. Λοιπόν, παιδιά, όποιος θέλει και αν είναι ώρα να φύγετε, δεν ξέρω, θα μου πείτε. Τι θέλεις αγάπη. Μπράβο αυτό. Λέγε. Τι θα συμβουλεύατε ένα παιδί άμα ήθελε να γίνει συγγραφέας? Δεν το κατάλαβα αυτή την ερώτηση. Τι θα συμβουλεύατε ένα παιδί που θέλει να γίνει συγγραφέας? Δεν θα σε συμβουλεύα. Λοιπόν, πρόσεξε πόσα δάχτυλα έχω, 10. Θα μπορούσα να έχω και 20. Θα σου λέγα να διαβάζεις. Γιατί αν δεν διαβάσεις, εγώ ξέρεις πως έγινα συγγραφέας. Από το διάβασμα, το πολύ. Διάβαζα, μου άρεσε πάρα πολύ να διαβάζω και όταν τρώθηκα να γράψω αυτό που ήθελα, ήξερα πως θα γράψω. Αρχή, μέση, τέλος. Και μετά το στολίσμα. Αυτό που κάνουμε, που στολίζουμε το κείμενό μας. Λοιπόν, αυτό θα συμβούλευα. Να διαβάσεις. Και εσύ, εάν
έχεις δηλαδή μέσα σου το ζουζούνι του γραψίματος, ξέρεις τι θα μαζέψεις από όλα αυτά που έχεις διαβάσει. Θα μαζέψεις από το ένα το χαρακτήρα, θα μαζέψεις από το άλλο το ύφος, θα μαζέψεις από τον άλλο κάτι άλλο και θα κάνεις τα δικά σου κείμενα. Επομένως λοιπόν, διάβασμα όχι με ζόρι, να μην σε ζορίζει κανένας, να το θες. Δηλαδή το βιβλίο δεν γίνεται με το ζόρι, πρέπει κάπου να είσαι, δηλαδή να τα πας καλά μαζί. Πώς να σου πω. Για πες Ματάκια μου. Πώς νιώθατε όταν γράφατε την ιστορία? Πάλι πες το μου να τα ακούσω. Πώς νιώθατε όταν γράφατε την ιστορία? Α, καλά, πρέπει να είσαι από κοντά να με δεις. Μεγάλη πλάκα. Πολύ μεγάλη. Πρώτα απ' όλα, όταν μου βγαίνει το κείμενο, σαν την καλή χαρά. Όταν όμως δεν μου βγαίνει το κείμενο, ζορίζομαι, ξέρεις αυτά τα τέτοια, σηκώνομαι, κάνω καφέ, καθώς γυρίζω το κουταλάκι, λέω δεν μπορεί, θα μου έρθει ιδέα, ή πάω και ανοίγω το ψυγείο και αν έχει τίποτα καλό, κλαπ, το τρώω. Αλλά αν δω ότι δεν προχωρεί, μετά το αφήνω να σιτέψει, όπως οι μπριζόλες. Δηλαδή τις βάζουμε τις μπριζόλες και στεύουμε για να γίνουν πιο καλές και το πιάνω όταν πάλι μου έρθει το κέφι. Γιατί χωρίς κέφι και χωρίς έτσι γούστο, ας πούμε, να έχεις κάτι, δεν γράφεται. Λοιπόν, έτσι, δεν ξέρω, ας σου πω πάντως, σε ένα σχολείο που είχα πάει, γιατί μαζεύω όλα αυτά που μου λέτε εσείς τα παιδιά, που είναι τόσο πολύ ωραία, δεν μπορείς να φανταστείς. Λοιπόν, τους είπα ότι πάω στο ψυγείο και τρώω, αν έχει τίποτα κλπ. Όταν τελείωσε λοιπόν η κουβέντα, είπα, λοιπόν, τι πρέπει να έχει ένας συγγραφέας για να μπορέσει να γράψει, περιμένοντας να μου πούνε φαντασία, έμεστα, και πετιέται ένα μωρό και μου λέει, ψυγείο κυρία. Επομένως, να το ξέρετε, ότι πρέπει να έχει ο συγγραφέας ένα ψυγείο οπωσδήποτε. Αλλιώς δεν γίνεται. Τώρα τι να κάνουμε όλα αυτά τα χεράκια, για πες. Ναι. Τα κείμενά σας τα γράφατε στο χέρι, στη γραφομηχανή ή στον υπολογιστή? Δεν μου λες τώρα, θα μ' αγαπήσεις πιο πολύ άμα σου πω ότι τα γράφω σε κομπιούτερ. Πες μου ναι ή όχι, να ξέρω. Έτσι, μπράβο, τέλειο. Λοιπόν, κοίταξε, εγώ στο χέρι δεν τα έγραφα ποτέ. Παρόλο που λένε ότι το να γράφεις στο χέρι, με το μολύβι δηλαδή, είναι πάρα πολύ ωραίο, γιατί μέχρι να φτάσει η ιδέα από εκεί μέχρι τη μύτη του μολυβιού, μπορείς να πεις ωραία πράγματα. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ να τα γράφω απευθείας στη γραφομηχανή μου. Πω κάθομαι έτσι ωραία και καλά, βάζω και την πράτη μου εκεί και γράφω πάρα πολύ. Και γράφω και τυφλό σύστημα. Τώρα που έγινε αυτός ο παλιό κομπιούτερ, προσπάθησα πάρα πολύ, αλλά δεν με πάει. Είναι, ίσως επειδή εγώ είμαι της εποχής των παγετώνων, δεν το μπορώ, γιατί έχω το ποντίκι από εδώ και μου φεύγει και μου πάει εκεί. Το παρακαλάω να ξανακατέβει, δεν κατεβαίνει. Τα παρακάω λοιπόν κι εγώ και ξαναπάω στη γραφομηχανή μου πάει. Και δες πως γράφω, κοίταξε, θέλω να το δείτε, να όλα αυτά. Αυτά όλα είναι σχέδια. Το γράφω στη γραφομηχανή και τα διορθώνω. Ο καθένας όμως, υπάρχουν και συγγραφείς της εποχής των παγετώνων που γράφουν με κομπιούτερ. Εμένα δεν μου πάει. Πάει τελείως. Δεν μπορώ να τα αγαπάω όλα. Τελείως. Για πες αγόρι μου εσύ. Ναι. Αλλά όμως δυνατά και με το μικρόφωνο. Όταν, πώς να το πω, σχετικά με τα βιβλία σας, πότε άρχισα να πιστεύετε ότι άξιζε να γίνετε συγγραφέας? Δηλαδή πότε πιστεύετε ότι θα γίνετε καλή σαν τώρα? Κοίταξε, από την πρώτη στιγμή που έγραψα, είχα την εντύπωση ότι είμαι συγγραφέας, δεν σου είπα. Είχα διαβάσει τόσο πολύ που ήξερα ότι αυτό που γράφω
είναι καλό. Δεν είχα δηλαδή πρόβλημα με αυτό το πράγμα. Και ρωτώ ότι έγινα καλή συγγραφέας είναι γιατί με αγαπήσατε και εσείς τα παιδιά. Φαίνεται λοιπόν ότι βρήκα τον τρόπο να σας πλησιάσω και να με αγαπήσετε. Δεν έχω να σου πω τίποτα άλλο έτσι εξαιρετικό πάνω σε αυτό. Και πες εσύ με τα κόκκινα. Στο παραμύθι «Δράκε, δράκε, είσαι εδώ». Γιατί δεν βάλατε ανθρώπους και βάλατε δράκους? Αυτό ήθελα ρε παιδί μου, ό,τι θέλω κάνω. Αυτό ήθελα να βάλω δράκους. Γιατί κοίταξε να σου πω κάτι. Ήθελα να κάνω να βάλω όλα αυτά τα διηγήματα που ήθελα να βάλω και μου αρέσει πάρα πολύ να γράφω κάτι εξαιρετικό, δηλαδή κάτι που να μην το έχει ξαναγράψει άλλος. Με πιάνει αυτό. Λοιπόν, έβαλα τους δράκους σαν κρίκους ανάμεσα σε αυτές τις ιστορίες για να μπορέσω να κάνω αυτό που ήθελα. Και έβαλα τους δράκους, τους οποίους δεν χωνεύω με τίποτα, σούπα, με τίποτα. Αλλά είδα ότι τα παιδιά το αγαπήσανε πάρα πολύ αυτό το βιβλίο και κάνανε και εκείνα δρακοπαραμύθια με καινούριους δράκους που τους βρήκανε με το μυαλουδάκι τους και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Γιατί όταν ένας συγγραφέας γράφει και το βιβλίο του δεν έχει ανταπόκριση από τα παιδιά, δεν αισθάνεται όμορφα. Το θέμα είναι να τα αγαπήσουν και τα παιδιά και να κάνουν κάτι σχετικό. Εσείς κάνατε τίποτα πάνω σε αυτά που έχω γράψει? Τι, για να ακούσω και δεν το λέτε τόση ώρα. Ωραία, ποιος σου άρεσε? Ο Θήμιος. Στάσου, ο Θήμιος στο Θεός αγαπά τα πουλιά. Α, ναι, αυτός είναι πιο κοντά σε εσάς. Όντως, το παραδέχομαι. Άλλο, λοιπόν, πού είναι αυτά? Και τι δεν μου τα λέει? Και εγώ δεν ήξερα ότι τα είδα. Πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ. Και λεφτά δεν λες το κουμπί. Αυτά για μένα. Αυτές που Λοιπόν, για να δούμε τώρα και το άλλο που είδατε. Τι άλλο θα μου δείξετε τώρα? Θα σου πει, θα πάρε το μικρόφωνο. Έλα εδώ, έλα εδώ. Σε όλα τα αγαπάω, δεν μπορώ να τα πω. Εσείς αγαπάτε τη φουλουκιά, τη φρένα, τη φουλουκιά. Θα μου δείξετε κάτι? Εδώ, οι μαθητές μαζί με τις δασκάλες τους έχουν καταγράψει όλη την πορεία αυτής της επεξεργασίας του βιβλίου που θα θέλαμε τώρα να σας παρουσιάσουμε. Πώς ξεκίνησαν, δηλαδή, ποια ήταν η αφόρμηση για να διαβάσουν αυτό το βιβλίο και να το επεξεργαστούν. Να προχωρήσουμε λίγο, να έρθω εγώ εδώ. Όλοι οι μαθητές λοιπόν διάβασαν το βιβλίο και έπειτα το επεξεργάστηκαν λοιπόν με τη βοήθεια των δασκάλων τους. Το έναυσμα για την επεξεργασία του βιβλίου δόθηκε από την προβολή του παρακάτω βίντεο.
Για να δούμε, τι είναι. Δεν σας λέμε. Ελευθερία. Ελευθερία. Δεν το κατάλαβα, τι είναι αυτό. Θα καταλάβετε. Όχι, δεν έχω πρόβλημα, δεν ξέρω τι θες να τραβάω. Δηλαδή, δεν ξέρω τι... Έτσι, να μην τι είναι αυτό. Ένα σκουπίδι. Τι είναι αυτό. Μόλις τώρα στο πατέρα σπουργίτη. Τι είναι αυτό. Ένα σπουργίτη είναι πατέρα. Ένα σπουργίτη. Σπουργίτη. Τι είναι αυτό. Γιατί το κάνεις αυτό το πράγμα, μπορείς να πεις τόσες φορές είπα, είναι ένα σπουργίτη. Δεν το καταλαβαίνεις. Πού πας. Τι είναι αυτό. Δυνατά. Σε έναν μικρός μου γιος που πριν λίγες μέρες έκλεισε λατρεία, καθόταν μαζί μου έξω στο πάρκο όταν ένας σπουργίτη ήρθε και κάθισε απέναντι μας. Ο γιος μου με ρώτησε 21 φορές τι ήταν αυτό. Και το απάντησε και τις 21 φορές ότι ήταν ένα σπουργίτη. Τον αγκάλιασε τρυφερά και τις 21 φορές που μου έκανε την ίδια ερώτηση, ξανά και ξανά, χωρίς να εκνευριστώ, έφτασε στο γη για το δρόμο μου μωράκι. Τι ωραίο είναι, πολύ συγκινητικό. Στη συνέχεια ακολούθησε προβληματισμό σχετικά με τον κύκλο της ζωής, πόσο σημαντική είναι η αλληλεγγύη μεταξύ των ανθρώπων και εμπλουτίσαμε τη συζήτηση παρουσιάζοντας την παρακάτω εικόνα που δείχνει σε μορφή ολογιού τα διάφορα στάδια αλληλεγγύας των ανθρώπων και ένα γράμμα του γονιού προς το παιδί του. Κάποιες από τις φράσεις, δεν θα διαβαστεί όλο, είναι ότι όταν ήσουν μικρός, κάθε μέρα σου διάβαζα το ίδιο παραμύθι μέχρι να σε πάρει ο ύπνος. Όταν δεν θέλω να πληθώ, μην με μαλώνεις και μην με κάνεις να αισθάνομαι ντροπή, θυμίσου όταν έτρεχα από πίσω σου και έβρισκες δικαιολογίες όταν δεν ήθελες να πληθείς. Όταν βλέπεις την άγνοιά μου στις νέες τεχνολογίες, δώσε μου χρόνο και μην με κοιτάς ειρωνικά. Εγώ είχα όλη την υπομονή να σου μάθω το αλφάβητο.
Όταν κάποιες φορές δεν μπορώ να θυμηθώ ή χάνω τον συνειρμό των λέξεων, δώσε μου χρόνο για να θυμηθώ. Και αν δεν τα καταφέρνω, μη θυμώνεις. Το πιο σπουδαίο πράγμα δεν είναι εκείνο που λέω, αλλά η ανάγκη που έχω να είμαι μαζί σου και κοντά σου και να με ακούς. Όταν τα πόδια μου είναι κουρασμένα και δεν μου επιτρέπει να γαδίσω, μη μου συμπεριφέρεσαι σαν να ήμουν ένα βάρος. Έλα κοντά μου με τα δυνατά σου μπράτσα, όπως έκανα εγώ όταν ήσουν μικρός και έκανες τα πρώτα σου βήματα. Παρακολουθήσαμε και ένα βίντεο για την Παγκόσμια ημέρα τρίτης ηλικίας. Επειδή όμως ο στόχος μας δεν ήταν να μελαγχολήσουμε, βρήκαμε και κάποιες πληροφορίες για ηλικιωμένους που δεν το βάζουν κάτω και εφαρμόζουν τη φράση του βιβλίου «Το να γερνάς θέλει τέχνη». Η τέχνη ασχολήθηκε ιδιαίτερα με την τρίτη ηλικία, τόσο μέσα από τη ζωγραφική. Εδώ είναι διάφοροι πίνακες που βρήκαμε με θέμα ηλικιωμένους. Και μέσα από την πίεση διαβάσαμε με τα παιδιά ένα ποίημα του Καβάφη. Το βιβλίο είναι γεμάτο με εικόνες πουλιών και μέσα από αυτούς περνάει πολλά μηνύματα. Κεντρικός ήρωας είναι ο πελαργός, ο οποίος μας έδωσε και σε εμάς ένα σπουδαίο μάθημα. Αναφερθήκατε πριν και εσείς. Άλλη μια ιστορία αντίστοιχη που βρήκαμε ήταν από την αρχαία Σπάρτη, όπου όταν γέρασε ο πατέρας ενός Σπαρτιάτη, εκείνος σε μια κουβέρτα τον μετέφερε στο Γεάδα και όταν απομακρυνόταν, ο πατέρας του έδωσε την κουβέρτα γιατί του είπε πως θα τη χρειαζόταν ο δικός του γιος όταν μετά από χρόνια θα ερχόταν η σειρά του. Τότε ο Σπαρτιάτης κατάλαβε τι πήγαινε να κάνει και πήρε τον πατέρα του, επέστρεψαν στην πόλη χωρίς να λάβει υπόψη του τι συνέβαινε μέχρι τότε. Καταργήθηκε με αυτόν τον τρόπο η θανάτωση ηλικιωμένων στον Γεάδα. Με εφόδια όλες αυτές τις πληροφορίες και φυσικά τις εικόνες που δημιούργησε στα παιδιά το ίδιο το βιβλίο, αναλαμβάνουν δράση πια τα ίδια. Και έτσι με διάφορους θεματικούς άξονες ασχολήθηκαν και βρήκαν πληροφορίες. Εδώ βλέπουμε για τα πουλιά, βρήκαν πληροφορίες, ετοίμασαν σε χαρτόνια πόστερ, κολάζ με θέματα πουλιά, σελιδοδείκτες πάλι με θέματα πουλιά, έφτιαξαν προβλήματα με ακεραίους και κλασματικούς αριθμούς, έχοντας σαν θέμα τα πουλιά, όπως τα γνώρισαν από το βιβλίο. Έγραψαν και ποίηματα με θέματα πουλιά, ένα από αυτά έχει συμπεριληφθεί και σε αυτό που σας δώσαμε. Για την τρίτη ηλικία βρήκαν πληροφορίες και επέλεξαν από το βιβλίο ποιον από τους ηλικιωμένους θα ήθελαν για φίλο τους. Το κείμενο το επεξεργάστηκαν επιλέγοντας και χαρακτηρίζοντας τον αγαπημένο τους ήρωα. Ο κύριος Πελαργός ήταν η δημοφιλέστερη επιλογή. Επέλεξαν την αγαπημένη τους φράση, πήραν το ρόλο του Πελαργού, προσγειώθηκαν εκεί που εκείνα επιθυμούσαν και παρουσίασαν τη δική τους ιστορία.
πρότειναν δικό τους τίτλο, έφτιαξαν δικά τους εξώφυλλα και επέλεξαν την αγαπημένη τους σκηνή, την οποία εικονογράφησαν, τη μετέφεραν από ευθύ λόγο σε πλάγιο και άλλες σκηνές τις μετέτρεψαν σε κόμικ. Επηρεασμένα από το σεισμό που αντιμετώπισε η Νίτα, συνδύασαν την πληροφορία αυτή με μάθημα κεφάλαιο που υπάρχει στο βιβλίο γεωγραφίας και βρήκαν πληροφορίες για σεισμούς τόσο που αντιμετώπισε η ανθρωπότητα, όσο και η χώρα μας. Και τέλος, συγκέντρωσαν τις εντυπώσεις τους και τις ιδέες τους, τις χαρίζουν σε εσάς και σας ευχαριστούν για το ταξίδι που προσφέρατε σε όλα τα παραπάνω μονοπάτια. Εγώ κλαίω κιόλα. Λίγο κλαίω. Πάρα πολύ ωραία παιδιά. Πάρα πολύ ωραία. Να είστε καλά. Και ξέρεις, αυτό ακριβώς είναι αυτό που θέλει και ένας συγγραφέας όταν πάει στο σχολείο. Δεν θέλει απλώς να διαβάσουμε το βιβλίο. Είδατε πόσα πράγματα βγάλατε μέσα από εκεί. Τι για σεισμούς, τι για πουλιά, τι για τους γέρους, τι ένα σώρο πράγματα. Και αυτό είναι που εκτιμώ πάρα πολύ, όταν δηλαδή το βιβλίο που έχω γράψει εγώ γίνεται, πώς να το πω, αφορμή να δουλέψει το μυαλουδάκι των παιδιών. Τόσο πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Να είστε καλά, ήταν πάρα πολύ όμορφο. Μπράβο. Μπράβο. Τι πες? Καλά, τώρα τα αυτόγραφα θα τα αφήσετε όλα εδώ. Θα πάτε στην τάξη σας και εγώ θα σας υπογράψω μόνο που θέλω να μου γράψετε το όνομά σας. Το βιβλίο. Να γράψετε όνομα στο όνομα στο βιβλίο σας. Κοίταξε να σου πω τώρα και εγώ θέλω να σας πεις το όνομα. Και να κάνουμε η δημοσιογράφος ότι πεθαίνει το σκυλί της, ο Φλούφλης. Και από εκεί και μετά έγραψα ότι συναντήθηκα με τον Σιρόκο, τον παιδίατρο, ότι στην αρχή η Νόνια ήταν αρνητική με τον Σιρόκο και ότι τσακωνόντουσαν εισαγωγικά. Αλλά μετά τα βρήκανε και αποφασίσανε να βοηθήσουν την Πανσιόν, να την ενισχύσουν με τρόφιμα, με φάρμακα, με παιχνίδια, να κάνουν μια ανακαίνιση σε όλο το χώρο και με τη βοήθεια του Πουνέντες και από το Μελτέμι κατάφεραν να φτιάξουν την Πανσιόν και να δείχνει διαφορετική. Πάντως, ένα πράγμα τώρα χαίρομαι που αντί να τους λέμε τα ονόματά τους, τους λες ο Πουνέντες, ο Σιρόκος, φαίνεται ότι έπιασε αυτό. Δηλαδή, όταν γράφω ένα βιβλίο, στα ονόματα δίνω πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Αυτό δεν ξέρω αν το καταλαβαίνεις πώς, δηλαδή πιο πολύ θυμάσαι τώρα το Σιρόκος παρά το όνομα του ανθρώπου, ας πούμε, πώς ήταν. Λοιπόν, αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο για μένα. Αλλά ήθελα να σου πω ότι η Πανσιόν ήταν εντάξει. Ο μικρός ο Φλούφλης ψόφισε γιατί νόμισε ότι τον απέρριψε η Νόνια. Δεν ήταν γιατί δεν ήταν οι συνθήκες τόσο καλές. Αλλά δεν έχει σημασία. Δεν ξέρω πώς το έχεις γράψει τώρα. Θα το διαβάσουμε και θα το πούμε. Μία συμμαθείτε η κυρία Φορμάτ, θα πάρω λίγο το μικρό.
Η Ειρήνη Κορμά, επίσης πάνω στο ίδιο θέμα, έγραψε ένα διαφορετικό τέλος. Πολύ ωραία. Λοιπόν, εγώ διάβασα επίσης μέχρι τη σελίδα 105 και στη συνέχεια προσπάθησα να φανταστώ ένα τέλος. Σκέφτηκα πολλά, αλλά έγραψα μόνο ένα. Η Νόνια γύρισε στη δουλειά της και της ανέθεσαν να πάει ένα άλλο ταξίδι για το συνέδριο ιατρικής. Οπότε πήγε ο Σιρόκος, όμως δεν βρήκαν πού να αφήσουν τα σκυλάκια τους και αναγκάστηκαν να το πάρουν μαζί τους στο ταξίδι, μιας και δεν υπήρχε χρόνο. Η Νόνια ξαναπήρε σκύλο. Ναι. Ωραία. Γιατί και η Αληθινή πήρε σκύλο, αλλά μετά από 2-3 χρόνια. Ναι, γιατί αυτό είναι μια αληθινή, μισή αληθινή ιστορία. Αν έρθεις στο σπίτι, ας πούμε, θα δεις στο θηροτηλέφωνο Νίνα Βλάχου, Θεοδωρίκας και από κάτω Φλούφλης. Αυτό είναι αλήθεια. Εντάξει, βρήκες ένα αλλιώτικο τέλος. Τελικά ποιος παντρεύεται ποιον? Δεν τους έβαλαν. Παντρεύεις κανέναν? Όχι. Όχι, γιατί κανένα? Άντρεψε έτσι να τους αποκαταστήσεις. Να ζήσουν στον Καναδά μόνο για μια καλύτερη ζωή. Αλλά και αυτό όμως να πάει στον Καναδά για μια καλύτερη ζωή, εδώ πρέπει να καθόμαστε, να κάνουμε καλύτερη τη ζωή μας. Ναι. Αλλά τώρα είναι και αυτή η μόδα, να φεύγουν όλοι. Λοιπόν, το πρόβλημα αποκαταστάθηκε. Κυρία Κασιδάκη, είμαστε έτοιμοι? Κυρία Βαρελά, αυτές είναι οι δραστηριότητες με τις οποίες ασχοληθήκαμε διαβάζοντας το βιβλίο, το Βαδίζοντας την Αγάπη. Θα επαναλάβουμε την εκδήλωση, έχουμε και παρουσιάστρια την κυρία Κυπαρίση και τους έβαλα για όσους δεν το ξέρουν, το τραγούδι του Bob Dylan, το Blow the Wind. Με Βιολάντα, με Βιολάντα. Ποιο? Με Βιολάντα. Βαρελά, ναι. Εντάξει. Ωραία. Το πρώτο λοιπόν το οποίο κάναμε ήταν ένας τρόπος να διαφημίσουμε το βιβλίο. Το ανέλαβαν δύο μαθήτριες, η κυρία Δουρίδα, η Μαρία Χριστίνα Δουρίδα και η Μαρέβη Κανελοπούλου και φτιάξανε ένα μικρό βιντεάκι. Ο σκοπός, παιδιά, στο τέλος το χειροκρότημα, ο σκοπός ήταν να δώσουμε με ένα διαφορετικό τρόπο την ευκαιρία σε κάποιον να δει κάτι και να πάει να διαβάσει το βιβλίο. Κύριε Κασιδάκη. Ποιοι είναι διαφημιστές εδώ? Για να δούμε. Οκ. Ακούστε τους διαλόγους όμως. Θα θέλετε τσάι, καφέ? Ούτε το ένα ούτε το άλλο. Εγώ το φλούφι μου θέλω. Μπορείτε να μου φέρετε το φλούφι μου? Είναι το σπυράκι μου και μου λείπει αφάνταστα. Με συγχωρείτε, άκουσα καλά, φλούφλης είπατε. Ναι, καλά ακούσατε, είναι το όνομα του καλής μου. Έχω κι εγώ ένα Πομεράνιαν με το ίδιο όνομα. Σοβαρά, δεν το πιστεύω. Όχι, να το πιστέψετε, γιατί δεν σας λέω ψέματα. Δες τώρα πόσοι φλούφλιδες προέκυψαν. Δεν ξέρω και εγώ απορώ. Ώστε φλούφλησε να σας ζήσει. Εσείς μόνο σας λέγατε το όνομα. Όχι, μου το πράττει ένας φίλος. Μήπως το λέγανε το Μουντάνα? Ναι, ακριβώς. Δεν το πιστεύω, έλεος. Ο κύριος Τρομουντάνας ήταν και δικός μου γνωστός. Εκείνος μου πρότεινε το όνομα για το σκυλάκι. Πριν χρόνια από τότε.
φάση. Δείτε τώρα σύνθεση, πραγματικά. Λέγομαι Αργυπιάδης Ιώκος και είμαι παιδίατρος. Λέγομαι Πατή Νόνη και είμαι δημοσιογράφος. Χάρηκες, παρεμβήκες. Κρίμα. Αν αλλάζατε τον τόνο του επιθέτου σας, θα είχατε την ίδια ονομασία με έναν άνεμο. Και ακολουθεί η συνέχεια. Ωραία, που φύσηξε ο... Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Είναι το ίδιο, στο επόμενο. Το του είναι η υπερσύνδεση. Ωραία. Ωραία που φύσηξε ο μπάτης και σβήστηκε όλη η γραφή. Έτσι δεν λέει ο Σεφέρης. Έτσι λέει, έτσι λέει. Και μου εγώ πως δεν το είχα σκεφτεί αυτό. Ας μην μιλάμε όμως άλλο για ανέμους, γιατί το αεροπλάνο κοντεύει να γίνει ανεμοπλάνο. Και για το ύψος που πετάμε είναι λίγο επικίνδυνο. Δεν το βρίσκετε κι εσείς? Μάλλον καλά. Ώρα είναι να μας προβάλλουν στην τηλεόραση τα ανεμοδαρμένα ύψη. Της Έμιλι Μπροντέρ. Αν ζούσαμε στα χρόνια του Πλούταρχου, οπωσδήποτε θα έγραφε την περίπτωσή μας στους βίους παράλληλους. Δεν το πιστεύεις κι εσύ? Τι θα κάνουν τώρα τα καημένα, τον Μελτέμου θα τους βάζει καμιά βολδίτσα. Τι στο καλό, δεν θα τους βάζει. Εσείς πού πηγαίνετε το δικό σας? Εδώ κοντά στο σπίτι. Όταν όμως είχα χρόνο, πηγαίναμε μέχρι το μοναστηράκι. Εκείνα τις μέρες που έκανε, το αγαπημένο του ήταν το παζάρι. Να κοιτάξετε τότε το γεωλογικό του δέντρο, μήπως και ο καταρχόγονός του ήταν Παλαιοπόλης. Μπορεί. Πάντως του άρεσε πάρα πολύ η κίνηση και όταν οι τουρίστες έσκυβαν να τον χαϊδέψουνε. Ο δικός σου που τις αγαπάει τις βόλτες? Το ρωτάς. Ήταν ένας κοινός εκδιαστής. Πήγαινε στην άκρη του μπαλκονιού, γάβιαζε και όταν ήθελε να βγει βόλετα και έφαγε πως ήθελε να βγει. Είναι αμοντάριστα τα πλάνα όπως συνηθίζουν να λένε. Το τρίτο του βιβλίου. Αυτό. Ρωτάς, αν τον δεις τώρα, είναι ένας κοινός εκδιαστής. Στεκόταν στην άκρη του μπαλκονιού και γάβιζε. Λες και έλεγε πως ήθελε να βγάλει βόλτα, ήθελε να αυτοκτονήσει πέφτοντας από το μπαλκόνι. Γιατί χρειάζεται ένας σκυλομεταφραστής ή ένα ερμηνευτικό λεξικό για να μεταφράζει τα γαβίσματά τους. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί η εταιρεία η οποία το είχε αναλάβει δεν μας έχει ενημερώσει και αργεί τόσο πολύ. Μπα, και ποια εταιρεία είναι αυτή? Η εταιρεία Τακάρα στη Διαπωνία. Τακάρα όπως λέμε σαν Λινάρ, άστα αστεία τώρα. Ώστε αργεί, γιατί δεν της κάνεις καμία μήνυση? Μόλις γυρίσουμε στην Αθήνα δεν θα παραλείψω. Η συνέχεια στις σελίδες του βιβλίου. Πάμε να δούμε τώρα η Μάνια. Πούντιν. Κυρία Κασιδάκη, θα πάμε λίγο πιο κάτω, να αλλάξουμε λίγο ύφος για να μην είναι το ίδιο. Λίγο πιο κάτω. Στη συνέχεια εδώ, η Μάνια η ζωγράφου, το όνομα είναι υπερσύνδεση. Η Μάνια, σήκω πάνω, να εξηγήσει την... Το μικρόφωνο, κύριε Παπαδάκη. Όχι, η Μάνια. Δυνατά. Εγώ έγραψα τη συνέχεια του βιβλίου. Σταμάτησες και εσύ στο 105? Όχι, τη συνέχεια. Διάβασες το βιβλίο και μετά γράφεις συνέχεια. Γιατί γενικά εμένα μου αρέσει να γράφω και ξέρω ότι είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό. Και σκέφτηκα πώς θα ήταν άμα τη συνεχίζαμε την ιστορία και έγραψα πώς... Τι έγραψες δηλαδή, παρακάτω για πες, τι έγραψες? Έχουν παντρευτεί... Μάται και το μικρόφωνο πιο κοντά, έτσι. Έχουν παντρευτεί ήδη και έχουν κάνει και ένα παιδί. Και γεννάνε ένα σκυλάκι. Όχι. Για πες. Και επειδή έχουν πολύ δουλειά λείπουν και το παιδί το προσέχει μια κυρία η οποία δεν το
προσέχει και πολύ. Και το μωρό κατά λάθος βάζει φωτιά στο σπίτι. Και μετά δεν το παίρνει το σώσι, αλλά παίρνει το σκύλι και τον μπόλο έξω. Και μετά έχει την πυροσβεστική και δεν βρίσκει το μωρό, αλλά επειδή ο Φλούφης ζει ακόμα, ήταν μικρός όμως, βούτυξε σε μια μικρή τρύπα και έβγαλε το μωρό έξω. Και από τότε οι γονείς δεν ξανάφυγαν ποτέ το μωρό και ο Φλούφης ήταν πολύ περήφανος για αυτό που είχε κάνει, γιατί οι μεγάλοι σκύλοι ακόμα που ήταν εκεί δεν κατάφεραν να κάνουν κάτι τέτοιο. Τι ωραία, είδες πόσα πολλά τέλη τελικώς, Ακριβώς, ακριβώς. Ευχαριστώ. Πάμε πάλι πίσω στην κεντρική μας σελίδα. Λίγο πιο ψηλά πάλι. Στη συνέχεια, εδώ, η Ελπίδα, η Βαλιράκη, η Βαλιάνα, η Μελισσουργού και η Μαριάννα η Νίνου, όπως και ο Αντώνης ο Κωνσταντιανός, παρενέβησαν λίγο στην ιστορία. Πήραν δηλαδή τους βασικούς άξονες της ιστορίας και πρόσθεσαν ο καθένας τους κάτι. Προχωράω για να συντομεύσουμε, θα το παρουσιάσουμε στη συνέχεια. Η Αλεξάνδρα Ιζουρδούμη έκανε εικονογράφηση. Θα τη δούμε. Σκηνές και τους ήρωες της ιστορίας. Πάμε πάλι πίσω. Ωραία. Η Θεόνη Εξαρχαία έκανε και αυτή η εικονογράφηση. Να τις δούμε. Μία. Εκείνο δεν κατάλαβε τι είναι εκεί. Θεόνη, θα μας εξηγήσεις. Θεόνη, εκείνο τι ήταν. Πάμε πάλι πίσω στο Α. Γεια σας. Η κάτω φωτογραφία είναι εκεί που σκέφτεται το Φλούφι το βράδυ. Και της λείπει πολύ. Αυτό. Κάνε το σχολιασμό εσύ, ανοίξα την επόμενη. Το Β. Θεόνη. Στην πάνω φωτογραφία αριστερά είναι εκεί που ενημερώνει ο γιατρός ότι το σκυλί, ο Φλούφης, το κανείς, έχει πεθάνει. Και έχω στεναχωρηθεί βέβαια. Και από κάτω είναι, είναι εκεί που η γραμματέας του γιατρού της λέει, της δίνει μια ιδέα να φτιάξει το περιοδικό για σκύλους. Ωραία, πάμε και εσύ. Αυτό. Και το φως αυτό, θα είναι ένα σαλόν. Δεν ήταν, ναι, ήταν που βρισκόταν. Εδώ βγήκαν και ανάποδα. Ναι. Εδώ είναι εκεί που παντρεύτηκαν και τελείωσε. Πάρα πολύ ωραία. Μπράβο, Στη συνέχεια, κάποιοι άλλοι μαθητές, η Κλεοπάτρα, η Σεβερίδη, η Άννα η Δέδε, η Ασπασία, η Βαλιράκη, έκαναν κατασκευές με πυλό. Τις φωτογραφίσαμε αυτές για να τις δούμε όλοι. Ο Φλούφης. Και αλλιώς. Δείτε το ύφος του, το παραπονιάρικο. Οπτική γωνία. Έτσι ακριβώς. Εδώ. Το γάμα. Άσπα. Πούντιν. Πες μας. Μάλιστα. Και ένα τελευταίο. Και εδώ πάλι το ίδιο. Ωραία. Η Όλγα η Αθηναίου ανέλαβε τώρα, Όλγα να σε δούμε σήκω πάνω, να κάνει την περιγραφή του Φλούφη. Το διαβάζουμε. Ναι.
Ο Φλούγκλης ο παιδίατρος, ράτσας Πομεράνιαν, είναι ένας σκύλος χαδιάρης και παιχνιδιάρης, μιας και σχεδόν πάντα είναι διαθέσιμος για κάθε είδους παιχνίδια. Σκύλος επίσης χαροπός, αστείος, κωμικός, ο λατρεμένος φίλος του κύριου Σιρόκου. Πάντα και φάτος, διασκεδαστικός, λατρεμένος για γνωστούς, φίλους και μικρά παιδιά, εξυπηρετικός και ως θυρωρός του γιατρίου του παιδιάτρου, υπάκουος και αξιαγάπητος. Σκυλάκι σκανταλιάρικο, φιλικό με τα παιδιά, ήσυχο, σπάνιο, ανυπόμονο και κυρίως αφοσιωμένο στο αφεντικό του, τον κύριο Σιρόκο. Ναι, δεν ξέρω αν εσείς, κυρία Βαρελά, είχατε αυτά τα χαρακτηριστικά στο μυαλό σας όταν τον βάζατε στην ιστορία. Ναι, έχω, αλλά τώρα όμως από τόσα χρόνια δεν θυμάμαι. Ωραία. Η Θοδώρα, η Κελεπούρη, σήκω Θοδώρα, έχει ετοιμάσει κάτι για τη συγγραφέα του βιβλίου. Περιγραφή. Περίπου. Παρουσίαση. Δεν θα τον παντρευόμουν τον κύριο Βαρελά, ήταν μένα. Γι' αυτό επιμένω στα δύο λάμδα. Έχει βάλει και την τεχνική της παρουσίασης στο δώρα, γι' αυτό... Γεννήθηκε στη Θεσσαλονίκη το 1930. Μεγάλωσε στην Αθήνα. Είναι πτυχιούχος του Ιστορικού Αρχαιολογικού Τμήματος του Πανεπιστημίου Αθηνών. Για πρώτη φορά ασχολήθηκε με το παιδικό βιβλίο το 1966 και έκτοτε είναι αφοσιωμένη στο λογοτεχνικό αυτό είδος με έντονη παρουσία σε όλες τις εκδηλώσεις. Στο τελευταίο μου μυθιστόρημά της, «Γαβγίζοντας την αγάπη», από τις εκδόσεις Ψυχολιός, επικεντρώθηκε το σχολείο. Το παιδικό αυτό μυθιστόρημα της νέας λογοτεχνίας ενθουσίασε εμάς, τους μαθητές, αλλά και όλοι εμείς που το διαβάσαμε, διαπιστώσαμε ότι είναι πηγή αξιόλογου λεξιλογίου. Και εδώ παρουσιάζουμε κάποια από τα βιβλία σας. Να το συντομεύσουμε και αυτό τώρα. Κυρία Κασιδάκη, να το συντομεύσουμε για να δείξουμε και τα υπόλοιπα. Κάντε κατάργηση της παρουσίασης. Να πάμε παρακάτω. Όπως είπα και στην αρχή, οι δραστηριότητες ήταν κι άλλες. Η Στέλλα, για παράδειγμα, η εξαρχαία, εικονογράφησε 2 κεφάλαια. Να τη δούμε. Με το δικό της τρόπο. Πολύ ζωντανό. Έχει στυλ. Ναι, βέβαια, βέβαια. Τώρα το επόμενο θα το αναθέσω στα παιδιά και θα έχει τίτλο «Μιαουρίζοντας την αγάπη». Α, μάλιστα. Πάμε να δούμε κι άλλο. Για να ξεφύγουμε λίγο από τις ζωγραφιές, να πάμε λίγο παρακάτω και θα ξαναγυρίσουμε στην Αγγέλικα και την Ελένη. Η Καλλιόπη Σκουτέρη, επίσης, παρενέβη και αυτή στην ιστορία και έγραψε μια διαφορετική εξέλιξη. Καλλιόπη, να σε δω. Έλα. Μπήκα στο 4ο κεφάλαιο και έγραψα για έναν άλλον ήρωα, που πάλι είναι σκυλί και είναι... Το λένε Μαΐστρο και είναι θυρωρός κι αυτός. Στην πολυκατοικία του Φλουφλίτ. Όχι, στην Πασιόν. Ναι. Και έτσι είναι. Ας πούμε τι ρόλο παίζει, αυτός σε τι επεμβαίνει στην όλη εξέλιξη. Δηλαδή δίνει κάτι άλλο, ένα άλλο στυλ, προσθέτει κάτι, αφαιρεί κάτι, τι ακριβώς, γιατί τον έβαλες. Γιατί, ναι.
δεν πειράζει, εντάξει. Αυτό είναι το κεφάλαιο που έχει γράψει. Το κεφάλαιο που έχει γράψει. Εάν το διαβάσω μπορεί να καταλάβω. Ακόμα περισσότερο. Θα σας τα δώσουμε όλα αυτά. Πάμε παρακάτω, πάλι στην κεντρική μας σελίδα. Ο Γιώργος ο Ευσταθόπουλος, αλλά θέλω να πάμε πρώτα στην Αφροδίτη της Σταύρου, λίγο παρακάτω. Στην Αφροδίτη της Σταύρου αναθέσαμε κάτι διαφορετικό. Μιλούσαμε για σκυλάκια διαφορετικής ράξας, ακριβώς, και τη ρώτησα αν έχει επαφή με σκυλιά. Μου είπε ένα γερμανικό πιμενικό. Και της λέω, γιατί δεν παρουσιάζεις αυτό το σκύλο με ανθρώπινα χαρακτηριστικά. Αν του δώσουμε μορφή ανθρώπινη, τι θα ήταν, τι επάγγελμα θα έκανε, πώς θα ήταν το παρουσιαστικό του, ποιες συνήθειες θα είχε, και έγραψε αυτό που θα σας παρουσιάσει. Ούτε. Πώς το δώσω. Λοιπόν. Να διαβάσω. Βεβαίως. Πάμε. Ο ετοιμότατος κύριος Χάι. Ο κύριος Χάι Βον Βόντεμπεργκ κατάγεται από τη Γερμανία και τον έχουμε νοικιάρει τα τελευταία 3 χρόνια. Είναι ένας μελαχρινός νεαρός με καστανόμαυρο μαλλιά και πολύ όμορφος. Όταν είναι όρθιος έχει ύψος 1,5 μέτρο και ζυγίζει 35 κιλά. Έχει φανέξιμα εκφραστικά μάτια, αυτιά που πιάνουν κάθε θόρυβο και ένα στραφτερό και κοφτερό χαμόγελο. Ο κύριος Χάικ είναι αστυνομικός και όταν γνωριστήκαμε, συμφωνήσαμε αντί να μας πληρώνει ενίκιο, να μας παρέχει υπηρεσίες φύλαξης. Όμως, με τον καιρό, από απλός φύλακας έγινε πραγματικό μέλος της οικογένειάς μας. Είναι πάντα χαρούμενος, παιχνιδιάρης και του αρέσει πολύ στην τροφιά μας, όπως και εμάς η δική του. Για να κρατιέται σε φόρμα, έχει ειδική διατροφή, αλλά πολλές φορές τρώει και με ζεδάκια που είναι φτιαγμένα από σπιτικά χέρια. Σφίζει από υγεία τόσο πολύ που όλοι πιστεύουμε ότι θα φτάσει και θα ξεπεράσει τα 100 ανθρώπινα χρόνια. Είναι όμως αλλεργικός στις γάτες, γι' αυτό προσπαθούμε να τον κρατάμε μακριά από αυτές για λόγους ασφάλειας. Αν εξαιρέσεις τις γάτες, κατά τα άλλα, είναι πολύ φιλόζωος με το δικό του τρόπο και το όνειρό του είναι να γίνει φύλακα σε μια φάρμα με ζώα. Τρελαίνουν για βόλτες και για παρέα με άλλους αστυνομικούς για να συζητάνε τις δυσκολίες του επαγγέλματος. Όπως κάθε άλλος αστυνομικός, δεν μιλάει πολύ, αλλά έχει ένα μοναδικό τρόπο να δείχνει τα αισθήματά του με τα μάτια του. Το αγαπημένο του χόμπι είναι το κυνήγι, όποτε του δίνει την ευκαιρία. Η μεγάλη του πάντως αδυναμία είναι να παίζει με τα μικρά παιδιά, τα οποία προσέχει πολύ, αν καμιά φορά λόγω μεγέθους τα ρίχνει κάτω, χωρίς βέβαια να το θέλει. Ο κύριος Χάικ είναι η χαρά του σπιτιού και είμαστε πολύ χαρούμενοι που τον έχουμε νοικιάρει. Μπράβο, να δούμε ποιος είναι. Αυτός είναι ο νοικιάρης. Πάμε λίγο. Ο Γιώργος ο Ευσταθόπουλος, στο Γιώργο, ναι τον είδα, στο Γιώργο τον Ευσταθόπουλο αναθέσαμε να γράψει ένα ποίημα για τους ανέμους. Γιώργο, το διαβάζεις. Έγραψα γενικά για τους ανέμους. Γράφεις ποίηματα, γράφεις ποίηματα ή αυτή ήταν η πρώτη σου, ας πούμε, προσπάθεια? Δεν έχω γράψει πολλά, δηλαδή μπορεί να αυτή να είναι η δεύτερη ή η τρίτη. Διαβάζω. Τόσο λέει. Διάβασε. Το Μελτέμι... Θες να το διαβάσω? Όχι, εντάξει, λέει, τα άλλα που έχω. Δώσ' μου το διαβάσω. Θέλεις να έρθεις πιο κοντά? Δώσ' μου. Το Μελτέμι... Στα πληγορά, θάλασσες φουρτουνιάζουν και γίνονται ξυπνά. Σαν μεγάλης έρχεται το Αιγαίο κόβει στα δύο και να τους φωνάζουν τους τελευταίους δύο. Ο Πονέτης και ο Ζέφυρος το ίδιο είναι. Ο ένας με μυθολογία γεννήθηκε και όλες τις πηδήσεις του. Όταν είναι νεροποδίτης, ο Ρακάτα βρίσκει μια στην κόβολη ταχώς και την πορεία σκοτεινή.
Καθώς το μαγιστράλι τον τρόπο του σκηνά άπλητη δροσιά στο μπάκι, του σπάνε τα πανιά. Εξαιρετικό, Γιώργο, μπράβο. Πάμε πάλι πίσω στην κεντρική σελίδα. Το είδαμε και με άλλους τρόπους. Οι κυρίες Παλίκαρη και η Κυπαρίση ετοίμασαν κάτι το οποίο αξίζει να το ακούσουμε. Σηκωθείτε να σας δούμε όλοι. Είναι και τροπαλές οι κυρίες, αλλά... Λοιπόν, πάμε να το πατήσουμε. Την παρουσίαση. Απόλυτη ησυχία, ακούστε. Μην μιλήσεις. Όχι. Πολύ ωραίο. Άνεμοι, υπάρχουνε στον κόσμο μας πολλοί. Και μία Ευρώπη, Ασία, Αφρική, Αμερική. Διαφέρουνε στα ονόματα, διαφέρουν στη ψυχή. Και στη προσωπικότητα υπάρχει αλλαγή. Άνεμοι, άνεμοι, άνεμοι. Όποια μουντά να σε έρχεται, οχώρες δυνατά. Τρομάζει τους ανθρώπους, μα έχει καλή καρδιά. Σκύρωνας που έρχεται απ' τα βόρεια δυτικά. Σκοτώνει τους ανθρώπους, σε στάλει την καρδιά. Άνεμοι, άνεμοι, άνεμοι. Ως τριαξονοτήρος θα φέρει το νερό. Θα ρίξει το χαλάζι, την βροχή των κεραυνών. Ο Γρέγος έρχεται απ' τα βορειοανατολικά. Σου φέρνει τρεκίνιες στα γαλήνια νερά. Άνεμοι, άνεμοι, άνεμοι. Άνεμοι, υπάρχουνε στον κόσμο μας πολλοί. Ωκεανοί, Ευρώπη, Ασία, Αφρική, Αμερική. Διαφέρουνε στα ονόματα, διαφέρουν στη ψυχή. Και στη προσωπικότητα υπάρχει αλλαγή. Άνεμοι, άνεμοι, άνεμοι. Ο τελείως ο φυσικός που είναι αφαλός. Πλαστέρει τα λουλούδια και βροχή στο νερό. Λίγας που για τα μαγνητικά. Είναι ξηρός και γρήγορος και καίει τη σωριά. Άνεμοι, άνεμοι, άνεμοι. Ο αφιλός πέφτει απ' τα ανατολικά. Χαρίζει στους ανθρώπους μια ζεστή αγκαλιά. Το έργος έρχεται απ' τα νότιο-ανατολικά. Σηκώνει πολύ σκόνη γιατί πνέει δυνατά. Άνεμοι, άνεμοι, άνεμοι. Άνεμοι, υπάρχουνε στον κόσμο μας πολλοί. Και ανή Ευρώπη, Ασία, Αφρική, Αμερική. Διαφέρουνε στα ονόματα, διαφέρουν στη ψυχή. Και στη προσωπικότητα υπάρχει αλλαγή. Άνεμοι, άνεμοι, άνεμοι. Άνεμοι, άνεμοι, άνεμοι. Μπράβο. Πάμε να κλείσουμε και αυτό. Να το κλείσουμε την παρουσίαση. Ωραία. Δύο-τρεις διαφάνειες είχε ακόμα. Να ανέβουμε λίγο πιο ψηλά, μην αδικήσουμε κάποιον. Όχι. Πάμε στην Αγγέλικα και την Ελένη Πυρούση να δούμε τα πορτρέτα που ετοίμασαν. Εκεί. Ένα. Τη δική τους παρέμβαση. Ανοίξτε το επόμενο, δεν πειράζει. Το δεύτερο. Πάρα πολύ ωραίο.
Στο σκανάρισμα χάνουν, γιατί αλλιώς είναι εκπληκτικά και αυτά. Δεν φαίνεται καθαρά, ναι. Ωραία. Δύο άλλες κυρίες, η κυρία Μεγαλοκονόμου και η κυρία Καλλιόρα, πήραν ένα τμήμα της ιστορίας του βιβλίου και το έκαναν θεατρική διασκευή. Μάλιστα, άλλοι συμμαθητές τους το έχουν ετοιμάσει. Να τους δούμε? Ωραία. Πάμε. Λοιπόν, παιδιά, θέλω την προσοχή όλων. Αλεξάνδρα. Έτοιμοι, όλοι, τα αγόρια μου. Ωραία. Πάμε, για να μπούμε μέσα στη σκηνή. Μόνο που θα ήθελα απόλυτη ησυχία, παρακαλώ. Ωραία. Κι άλλο, Παντελή. Παντελή. Ωραία. Λοιπόν. Έτοιμοι. Χριστόφορε, σήκωσε τα μανίκια σου. Έτοιμοι. Την προσοχή όλων μας. Είμαι έτοιμη για το ραντεβού μου. Α, γεια σας. Θα πρέπει να είστε ο κύριος Ιώκος. Εμένα μου λένε κύριο Κουμέντε και εγώ εδώ είναι η Άβρα, η σκίτσα μου αγαπημένη. Βλέπω, έχετε και δύο όνομα ανέμου. Ναι, η Άβρα είναι πολύ καλός σκύλος. Η ειδικότητά της είναι να λέει ιστορίες της σκηνής και γλώσσα και να κρατάει καλή συντροφιά. Μα τι είναι η Άβρα, ο σκύλος θαύμα? Περίπου. Έχει δει και έχει ακούσει τόσα πολλά. Δεν θέλω να σας προσβάλλω, μα έχω ακούσει τόσα πολλά για αυτές τις πανσιόν που... Δηλαδή, ότι δίνουν στα ζώα ηρεμιστικά και δεν τους αφήνουν να φάνε. Έχετε κάποιο συγκεκριμένο παράδειγμα? Ναι, μία φίλη μου άφησε κάποτε το σκύλο της σε ένα παρόμοιο ξενοδοχείο και αυτή της το γύρισαν σπίτι με σπασμένη την ουρά. Ναι, έχετε δίκιο να ανησυχείτε για την ζωή του σκύλου. Εντάξει, ευχαριστώ. Πότε θα την φέρνω? Το αργότερο αύριο στις 10, αμέσως μετά, φεύγουν για το οργανωμένο ταξίδι ιατρικής στο Καναδά. Ωραία, σας εύχομαι καλή επιτυχία. Να συστηθούμε. Εγώ λέγομαι η Ειρήνη Μελτέρα. Εσείς? Εγώ λέγομαι Αλκιβιάδης Σιρόπος. Χαίρομαι πολύ. Ο Σιρόπος μας έφυγε. Καλώς την Νόνια. Πού είναι το σκυλάκι σου? Με χαρά. Εδώ στην αγκαλιά μου τώρα. Δεν έφερα γιατί πρέπει να καλύψω που σε έγραφε κανείς συνέχεια. Στον Καναδά. Ναι, αλλά εσύ τι το ξέρεις? Δεν το ξέρω, έτσι το είπα. Γιατί για ένας άλλος πελάτης μας θα φέρει αύριο να φέρει το σκυλάκι του και κοίταξε μέχρι στο Καναδά. Και καταρμά αυτό, το όνομα του σκυλού είναι Φλούγλης. Αλήθεια το δικό σου. Δεν το πιστεύω. Τέλος πάντων, σε παρακαλώ να το προσέχεις. Μα τι ανησυχείς? Φοβάμαι μήπως να μην είπα στον παρακά. Μα ξέρει ότι μοιάζει
μαζί αυτό και πώς θα το παρατήσει ποτέ. 10 χρόνια είμαστε μαζί. Δεν έχουμε χωριστεί ποτέ. Εσύ, ευτυχώς. Αν τον προσέχω, στο υπόσχομαι. Καλημέρα. Καλημέρα. Έφερε το τηλεοπτικό. Ναι, βεβαίως. Τα ακυρώνατε το ταξίδι και χάρτος κίνησης. Έτσι δεν είναι. Μην ανησυχείτε. Θα σας το προσέχω. Εντάξει. Ωραία. Πάμε πάλι πίσω στην κεντρική. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, παιδιά. Μπράβο. Μπράβο. Ναι. Να πάμε λίγο πάλι να δούμε την κεντρική σελίδα, μήπως ξεχάσαμε κάποιον. Βεβαίως, τη Μυρτώ Ιτουλάκη. Η Μυρτώ Ιτουλάκη, κυρία Βαρελά, διάβασε ένα άλλο βιβλίο σας. Μυρτώ, Ούτιλ. Ωραία. Μαρία. Εγώ διάβασα το λιμενάκι του Φτεράς και έκανα μια περίληψη και μια εργασία. Σε γενικές γραμμές μου άρεσε πάρα πολύ. Ήταν πολύ ωραίο γιατί είχε πάρα πολύ, ας το πούμε, εμπειρία και κατάλαβα ότι είχατε βάλει και πολύ αγωνία, για παράδειγμα, εκεί που έβλεπε τους φάρους και τα θυμόταν αυτά. Σε κάποιες φάσεις είχε πάρα πολύ πλάκα. Σε ποιο σημείο? Εκεί που... Έπεσε το κεφαλόπουλο μόνο του στη βάρκα. Ναι. Και εκεί που ήταν ο Ιβάν και του είπε ότι είχε πάρα μεγαλώσει ο κλάδος. Να δούμε και την κατασκευή που έκανε η Μυρτώ, να κλείσουμε το αρχείο αυτό. Γιατί η Μυρτώ έκανε και μια πολύ ωραία κατασκευή, είναι δίπλα. Ένα κάδρο. Πώς? Πάμε. Να τσεκάρουμε μια τελευταία φορά μήπως έχουμε ξεχάσει κάποιο παιδάκι, γιατί προσπαθήσανε, η αλήθεια είναι πάρα πολύ. Οι μόνοι που δείχνουν αδικημένοι είναι η Ελπίδα, η Βαλιάνα, η Μαθιάνα και ο Αντώνης, αλλά αξίζει τον κόπο να ακούσουμε την κυρία Βαρελά τώρα λίγο και θα βρούμε τον χρόνο να το παρουσιάσουμε. Ούτως ή άλλως, η Αλεξάνδρα με την Κύρκα έχουν υποσχεθεί να κάνουν και δεύτερη σκηνοθεσία στη σκηνή και η Μαρία η Παπαδούδη έχει αναλάβει να ολοκληρώσει σε κόμικ αυτή τη φορά όλη την ιστορία του βιβλίου. Και δύσκολο. Βασιζόμαστε εδώ στις νέες τεχνολογίες, κυρία Βαρελά. Λοιπόν, να σας ακούσουμε. Τελειώσαμε. Βεβαίως. Άλλη στη σειρά μου. Βέβαια. Λοιπόν, καταρχήν τι να σας πω, μπράβο σας, είσαστε σπουδαίοι, ήταν ένα πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ, πώς να το πω έτσι, εκδηματικά και το χαίρομαι πάρα πολύ γιατί αυτό που με ενδιαφέρει είναι κάθε φορά να ξέρω ότι μέσα από τον τόνο του βιβλίου βγήκε και κάτι άλλο. Αυτό είναι το σπουδαίο. Είδα ότι πιάσατε τους ανέμους, πιάσατε σκυλιά με ράτσες, δεν είδα. Μπορούσατε να το κάνετε και αυτό, δουλειά. Αλλά ήταν γενικά πάρα πολύ ωραία. Οι κοπέλες ντρεπόντουσαν πάρα πολύ και δεν καταλαβαίνω γιατί. Ήταν μια χαρά το τραγούδι άνεμοι, άνεμοι, άνεμοι. Τέλος πάντων, πάντα θα άρεσε. Και ήθελα να σας πω ότι κάθε φορά που πηγαίνω στην έκτη, γιατί πάω σε όλες τις τάξεις του δημοτικού, εκεί που δεν τα βολεύω καθόλου είναι πρώτη Δευτέρα, γιατί αυτά τα παιδάκια με την αφέλειά τους και τον αυθρομητισμό τους, εκεί που εγώ θέλω να πάω, ας πούμε, αριστερά, αυτό με πάνε δεξιά. Ένα πράγμα δηλαδή τρελό, δεν μπορώ να τα καταλάβω.
Όταν όμως πάω στην έκτη, βλέπω τα παιδιά που είσαστε τώρα και όταν σας ξαναβλέπω πάλι στην πρώτη γυμνασίου και έχει μεσολαβήσει ένα καλοκαίρι, απλώς ένα καλοκαίρι, πόσο είναι ένα καλοκαίρι, είσαστε τελείως, μα τελείως διαφορετικά πρόσωπα. Άλλα παιδιά. Λες και με το που μπαίνετε στο γυμνάσιο κάτι αλλάζει μέσα σας. Βέβαια, είναι η εποχή που όλα τα αμφισβητείτε. Είναι η εποχή που για όλα ρωτάτε, για όλα σκάβετε, για όλα ερευνάτε, να δούμε τι θα γίνει. Και παρουσιάζεστε, ας πούμε, στην πρώτη γυμνασίου πώς να το πω, μία μορφή που δεν την είχατε όταν είσαστε μικρά, δηλαδή στην έκτη. Επειδή λοιπόν εγώ έχω βρει έναν τρόπο να επικοινωνώ με τα παιδιά, που αυτός ο τρόπος λέγεται αλφαβήτα, κάνω πάρα πολλές αλφαβήτες με ορισμένα θέματα, έχω κάνει και για σας, για τα παιδάκια της έκτης, και θα σας το δώσω να το έχετε, μία αλφαβήτα που νομίζω ότι ταιριάζει πάρα πολύ για τον ψυχισμό σας. Λοιπόν, θα σας τη διαβάσω και θέλω να κάνετε λίγο ησυχία, γιατί άμα δεν κάνετε ησυχία δεν θα το πιάσετε. Λοιπόν, σου δίνω πολλά α για να ανεβαίνεις, όλο να ανεβαίνεις. Και πολλά β για τα επόμενα βήματά σου. Το γ σε έφερε κιόλας στο γυμνάσιο. Το δ θα σου θυμίζει το δημοτικό. Σου δίνω και ένα ε για να είσαι ευτυχισμένος. Και ένα ζ για να χαίρεσαι με αυτό τη ζωή, μια ζωή γεμάτη ήλιους που αρχίζουν από ήττα. Πάρε όμως μαζί σου και ένα θ και ένα ι για να επικαλείσαι το Θεό και το γλυκύτατο Ιησού και πρόσεξε, το κάπα να μην χάσεις, γιατί είναι το κουράγιο. Και το λάμδα να προσέξεις, γιατί είναι η λογική. Τώρα το μη είναι της μάνας. Οι ευχές της πάντα θα σε ακολουθούν μαζί με ένα νη που είναι η νιώτη σου και περιμένει να τη ζήσεις. Εγώ όμως που σας αγαπάω και σας έχω δει σε όλη αυτή την ωραία ηλικία, θέλω να σας δώσω ένα τεράστιο ξύ για να είστε ξένεστοι, αλλά και ένα τεράστιο όμικρον για να έχετε ένα όραμα. Γιατί χωρίς όραμα δεν γίνεται τίποτα. Το πι θα σου χαράξει την πορεία σου και το ρο θα στη γεμίσει με ρόδα, όσο γίνεται. Γιατί είναι πολύ αισιόδοξο αυτό που σας λέω. Και μην ξεχνάτε ποτέ το σήμα, το σχολείο σας, γιατί αυτό σας έδωσε μετά τα τραγούδια της γνώσης και μακάρι το ύψιλο να σας χαρίσει υγεία και το φι να φωτίσει με φως τα σκοτεινά μονοπάτια για να τρέχετε άφθοναχοι για άφθονα χαμόγελα που να εφραίνουν την ψυχή σας γεμάτη πάντα από ωμέγα για τα ωραία και τα μεγάλα. Αυτό λοιπόν είναι μια δική μου ευχή και θα σας τη δώσω να την έχετε. Τώρα με χειροκροτάτε για να με ευχαριστήσετε ή γιατί σας άρεσε. Εντάξει. Λοιπόν, νομίζω ότι θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Κρατήστε από αυτό το κουράγιο, τη λογική, το όραμα και να δείτε που θα πάνε όλα καλά. Γιατί θα αλλάξει η ζωή σας, αλλάζει η ζωή σας με το να πηγαίνετε στο γυμνάσιο και να μεγαλώνετε. Να μεγαλώνετε αξιοπρεπώς. Έτσι όπως μεγαλώνω και εγώ. Αξιοπρεπώς. Αλλά μεγαλώνω. Λοιπόν, τώρα θέλω να με ρωτήσετε κάτι θέλετε να με ρωτήσετε ή να πούμε, ας πούμε, ήθελα να σας δείξω πώς γράφω περίπου, ήδη είστε μεγάλα παιδιά και ήθελα να σας το πω. Αν έχετε κάποιες ερωτήσεις να κάνετε, κάντε μου διάφορες ερωτήσεις. Αν θέλετε. Δεν έχω κουραστεί. Αν έχετε σπουδάσει ψυχολογία. Ψυχολογία, όχι, από μέσα μου βγαίνει. Έχω σπουδάσει αρχαιολογία. Έχω την εντύπωση ότι ο καθένας μας γεννιέται με ορισμένα προσώματα.
Λοιπόν, εμένα ο Θεός μου έδωσε αυτό το προσώπημα, να καταλαβαίνω τα παιδιά. Και όχι απλώς να τα αγαπώ, αλλά και να τα ψυχολογώ. Γιατί νομίζω ότι δεν θα σας αρέσουν τα βιβλία μου τελικά, αν δεν είχαν αυτά τα στοιχεία. Γιατί όσο και να σου φανεί παράξενο, εγώ νιώθω το ίδιο παιδί όπως και εσύ. Πώς αλλιώς θα σου έγραφα? Εάν ήμουν δηλαδή και σου έγραφα ο υπουργός Τάβου, ο υπουργός Βίνα, θα ήμουν αστεία, κομική. Όταν όμως γράφεις, ξέροντας ποιος είναι ο δέκτης, αυτός δηλαδή που θα σε ακούσει και θα σε καταλάβει και θα σε αγαπήσει, τότε φέρεσαι ανάλογα και εσύ. Εγώ νομίζω ότι αυτό το προσώπημα μου το έδωσε ο Θεός. Ότι δηλαδή έχω αυτή την ευκολία να απευθύνομαι στα παιδιά. Τώρα ήθελα να σου πω ότι, όχι σε σένα, σε όλους σας, ότι και ένα άλλο πράγμα που έχω και νομίζω ότι το έχετε εκτιμήσει εσείς τα παιδιά, είναι το χιούμορ. Δηλαδή νομίζω ότι πρέπει να γελάτε με τα βιβλία που διαβάζετε. Είναι και αυτό ένα στοιχείο από αυτά που είναι απαραίτητα την ώρα που γράφω. Την ώρα που γράφω έρχεται αυτή η ιδέα, ας πούμε, πάντα χαμογελαστή, πάντα κάπως. Όταν είναι να γράψω την μητερά, υδρώνω. Όταν όμως είναι να γράψω κάτι γελαστικό, μου έρχεται αμέσως. Όταν είχαμε πάει μια φορά με τα παιδιά μου μικρά και τον άντρα μου στην Αγγλία, είχαμε πάει σε ένα καθεδρικό ναό στο Τσέστερ. Έτσι λεγόταν αυτή η πολιτεία στην Αγγλία αυτό. Είχε στους τοίχους χαραγμένες προσευχές. Λοιπόν, η μια προσευχή από αυτές ήταν καταπληκτική, αλλά εγώ βέβαια δεν την κράτησα όλη, κράτησα μόνο αυτά τα 4 στιχάκια που θα σας πω και που με αντιπροσωπεύουν απόλυτα. Λοιπόν, έλεγαν αυτά τα 4 στιχάκια. Κύριε, δώσε μου διάθεση, δώσε μου χιούμορ, δώσε μου το χάρισμα να βλέπω το αστείο, να παίρνω λίγη ευτυχία από τη ζωή και να τη μεταβιβάζω στους άλλους ανθρώπους. Εγώ λοιπόν αυτό το κράτησα. Όταν πηγαίνω στα σχολιά το έχω σημεούλα, σαν σλόγγαν, και βέβαια να τη μεταβιβάζω στους άλλους ανθρώπους. Όταν είναι παιδιά αυτά που θέλω να πάω να δω, πόσο πολύ περισσότερο. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, Κύριε, δώσε μου διάθεση, χιούμορ, δώσε μου το χάρισμα να βλέπω το αστείο, το χάρισμα, γιατί είναι χάρισμα. Είναι άλλοι άνθρωποι που δεν γελάνε ποτέ στη ζωή τους. Εγώ και στα πιο στενάχωρα πράγματα κάτι αστείο θα βρω. Λοιπόν, δώσε μου το χάρισμα να βλέπω το αστείο, να παίρνω λίγη ευτυχία από τη ζωή και να τη μεταβιβάζω στους άλλους ανθρώπους. Στα παιδιά. Αυτό που με ενδιαφέρει. Λοιπόν, τώρα ήθελα να σας πω αυτό και να κλείσουμε τα πολύ σοβαρά και να πούμε ό,τι άλλο θέλετε, επειδή μιλήσατε και για λεξιλόγιο κάπου, είδα για το λεξιλόγιο και αυτό μου έκανε πολύ εντύπωση, γιατί σε όσα σχολεία πάω δεν μιλάμε για το λεξιλόγιο. Ήθελα να σας πω για το πώς γράφω, έτσι. Εγώ γράφω στη γραφομηχανή. Δεν τα καταφέρνω στον υπολογιστή. Τι έγινε? Λοιπόν, δεν μπορώ να γράψω στον υπολογιστή, μου φεύγει εκείνο και το πράγμα, το ποντικάκι, τέλος πάντων, πώς το λένε αυτό, όχι, αυτό το τόξάκι, το τόξο, αυτός ο κύριος. Λοιπόν, μου ξεφεύγει, το παρακαλάω να κατέβει κάτω, γιατί συνομιλώ μαζί του. Είδες που λέει περιμένετε, λέω πολύ ευχαρίστως, περιμένω και όταν αρχίζει καλωσορίσατε, καλώς σας βρήκαμε. Αλλά από εκεί και ύστερα αρχίζουν τα δύσκολα, εντάξει. Λοιπόν, γράφω. Και γράφω με πάρα πολύ ευχέρεια μια σελίδα ολόκληρη, έτσι. Όταν όμως φτάνω εδώ στο τέλος, λέω δεν κάθομαι να το ξαναδώ, γιατί με το πρώτο γράψιμο δεν είναι τέλειο το γραφτό. Έχει πάρα πολλά λάθη. Δηλαδή, εδώ πέρα, ας πούμε, είναι φλίαρο. Έχει μια φλιαρία, οπότε το σβήνω. Άλλες λέξεις τις αλλάζω. Άλλες λέξεις τους αλλάζω θέση. Και απάνω στο λεξιλόγιο που λέγαμε, πες ότι εδώ, αυτό είναι, αυτά όλα που βλέπετε, είναι 4 σελίδες
από το βιβλίο «Καλημέρα Ελπίδα». Όλα αυτά που βλέπετε, για να δείτε πώς σας σκίζω, πώς σας γράφω, έχω εδώ ένα καλάθι, το οποίο γεμίζει χαρτιά. Γιατί δεν είναι με την, πώς το λένε, πρίμα βίστα που τα γράφω ύστερα από πάρα πολύ σκέψη. Λοιπόν, ήθελα να γράψω εδώ, σε αυτή τη σελίδα, τη λέξη απόγευμα. Θέλω λοιπόν να σας πω ότι δεν μου αρέσει καθόλου να επαναλαμβάνω τις λέξεις. Έχουμε πάρα πολύ σπουδαίο, υπερспουδαίο λεξιλόγιο στα ελληνικά και λέω να γράφω, αντί να πω απόγευμα, να πω άλλες λέξεις. Είσαστε να βρούμε άλλες λέξεις για τη λέξη απόγευμα. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Για να ακούσω. Ναι. Δεν θέλω πολλές, μία λεξούλα. Έχω μανία με τις λέξεις, ναι. Δυνατά. Μπράβο, καρδιά. Μωρέ, είσαι θάρμο. Σούρπο. Άλλο, εκτός από σούρπο. Παναγιώτη. Παναγιώτη. Πώς? Η Δύση. Δύση. Αλλά έχω πέσει σε... Άλλο. Μαρίτα. Εσπερινός. Μαγεία, να είσαι καλά. Εξαιρετικά. Άλλο. Εξαιρετικό. 3. 10 θέλω να μου πείτε. Α, βάζετε και δύσκολα. Βάζω για τα δύσκολα. Δημήτρη. Όχι. Για το απόγευμα θέλουμε. Έλα, Αγγελική. Δειλινό. Αριστούργημα. Βγάλει το και το νο να γίνει δίλη, να δει τι όμορφο που ακούγεται. Λοιπόν, είπαμε σούρπο, δύση, εσπερινός, δειλινό και δίλη. Πάμε στο έκτο. Λοιπόν. Άλλο. Ναι. Απόβραδο. Να το βάλουμε. Ναι, ναι. Να το βάλουμε. Απόβραδο. Άσπα. Αυτό από τα πρώτα που θα έπρεπε να μου πεις. Είναι βασίλεμα. Πολύ ωραίο. Είναι βασίλεμα. Στα 7 έχουμε φτάσει, έτσι δεν είναι? Άλλα 3 θέλω. Ναι. Για να δω. Οδυσσέας. Έχω μία μανία. Λοιπόν, και το κατά τις 5, εντάξει, απόγευμα είναι. Αλλά δεν είναι το λογοτεχνικό που θέλω. Δηλαδή θέλω να είναι πιο ωραίο το κείμενο από το να γράψω απόγευμα κατά τις 5, όταν περάσει το μεσημέρι και τέτοια. Θέλω να είναι λογοτεχνικά η λέξη. Μυρτώ. Αυτό δεν είναι. Πώς? Δεν σ' ακούω. Όχι, δεν πάει. Είναι πολύ πιο αργά, πιο μετά, χρονικά. Πόσα έχουμε? 7. Να πω κι εγώ ένα. Το λιόγερμα. Και που κοιμάται ο ήλιος. 8. 9. Να πούμε το δικόφως. Εγώ θα τους ρωτήσω πώς λέγεται η αντίστοιχη λέξη για το ξημέρωμα. Πώς λέγεται? Αν το απόβραδο λέγεται λυκόφως, το ξημέρωμα, Μιχάλη. Όχι. Κωνσταντή. Αν συνδυάσεις τα δύο θα το βρεις. Το λύκο και την αυγή. Πες μου, Κυριάκο. Λυκαδιές. Το λυκαδιές. Εντάξει. Και πάνω εκεί να σου πω κάτι. Ήταν ένα παλικαράκι που τα βρίσκε όλα. Είχε αφήσει κατάπληκτη. Και το λυκαδιές είπε και το λυκόφως, είπε και το δειλινό, είπε και όλα. Και μου έφερε να του βάλω μια υπογραφή. Λοιπόν, εγώ στις αφιερώσεις είμαι πολύ έτσι. Θέλω πάρα πολύ να γράφω πράγματα για το κάθε παιδί. Ας πούμε για σένα κάτι ειδικό. Οπότε του έγραψα στον Άγγελο, τον λέγανε και Άγγελο, που βρίσκεται στο Λυκαδιές, η Αγγελική που βρίσκεται στο Λυκόφο. Και του άρεσε πάρα πολύ. Και εμένα μου άρεσε, εδώ που τα λέμε. Λοιπόν, μία λεξούλα ακόμα. Καλά, να μείνουμε στις 9 και ο μήνας έχει 9. Να τη βρούμε και τη 10η. Θα σκεφτόμαστε, είναι στοίχημα αυτό. Να σας αφήσω να σκεφτείτε με την ησυχία σας. Πάντως, κάτι που μου συνέβη τώρα τελευταία είναι το εξής. Τους είπα για τη λέξη απόγευμα, ρώτησα ένα παιδάκι, πες μου κάτι για τη λέξη απόγευμα και μου είπε πλυντήριο. Και του λέω, εγώ δεν κατάλαβα, λέω, μπορείς να μου το εξηγήσεις. Ναι, δεν μας είπατε για το πλυντήριο, για το απόγευμα. Εμένα
Εμένα η μαμά μου κάθε απόγευμα πλυντήριο. Και όλα αυτά είναι τα πολύ χαριτωμένα που γίνονται μέσα στα παιδιά και που γι' αυτό ακριβώς δεν αισθάνομαι ότι μεγαλώνω. Δεν αισθάνομαι να μεγαλώνω. Έτσι ακριβώς είναι. Λοιπόν, καμιά ερώτηση για τη συγγραφέα δύσκολη. Δυνατά όμως να φωνάζεις. Μισό λεπτό, Για να γράψετε το κεφάλαιο, πόσα περίπου παίρνει? Δηλαδή, μπορεί ένα κεφάλαιο να είναι περίπου μια σελίδα, δηλαδή. Α, καλά, αυτό είναι ανάλογα με το βιβλίο, πώς θα το οικοδομήσεις. Γιατί πάντα λέω ότι το να κάνεις ένα βιβλίο είναι μια υποδομή τελικά. Έχεις μια ιδέα, βάζεις θεμέλιο. Από εκεί και ύστερα ξεκινάς, κάνεις τα πάνω, μέχρι που φτάνεις και στα κουρτινάκια. Τα κεντρημένα κουρτινάκια με τις δοντιλίες. Λοιπόν, όχι, αυτό είναι ανάλογα με το βιβλίο, ανάλογα. Μπορεί να γράψεις ένα βιβλίο που να έχει μια σελίδα, ένα κεφάλαιο. Μπορεί να γράψεις και πιο πολλά. Δεν νομίζω ότι αυτό έχει συνταγές. Δηλαδή, αν κάνετε ένα μυθιστόρημα για πιο μεγάλη ηλικία. Ναι. Για πόσο εννοείς πιο μεγάλη? Εγώ στα 18 σταματώ. Περίπου 17. Άντε λοιπόν. Θέλετε να κάνετε ένα πιο μεγάλο και με πιο πολύ λεξιλόγιο. Οπότε, το λεξιλόγιο αυτό θα έπρεπε να είναι και πιο μεγάλο κεφάλαιο για να το βάλετε. Όχι αγάπη, καμία σχέση, καμία. Και σε μια σελίδα μπορείς να κάνεις. Να αλλάξεις το λεξιλόγιο και να βάλεις κάτι, κατά τη γνώμη μου, που ταιριάζει πιο πολύ, που είναι πιο ωραίο, που σε κάνει να νιώθεις αλλιώτικα. Γιατί τι είναι η λογοτεχνία τελικά? Για πες μου, σε κάνει να νιώθεις διαφορετικά. Λοιπόν, να τους πω μια ιστορία. Να πω μια λέξη που μου έδωσε την ιδέα ο κ. Λοδόπαναγιώτης. Ναι. Το απομεσίδερο το είπαμε. Όχι, δεν το είπαμε. Το δεχόμαστε. Θα το πάρουμε. Για να φτάσουμε το 10. Για να πάμε το 10, έγινε. Λοιπόν, ακόμα σήμερα. Λοιπόν, άκουσα να σου πω γενικά για τη λογοτεχνία πρόσφυγες. Ήταν ο Καζαντζάκης με το Σκυλιανό, πήγανε ένα ταξίδι προς το Μιστρά. Πριν φτάσουμε στο Μιστρά, καθίσανε σε ένα πεζούδι και βλέπανε το λουλουδάκι που έβγαινε μέσα από το γήπο. Το πήρανε λοιπόν, το κοιτάζανε, αλλά δεν ξέρανε πώς το λένε. Και είπανε σε ένα μικρό, ποιος ξέρει πώς το λένε αυτό το λουλούδι, γιατί ο Καζαντζάκης έψαχνε λέξεις, όπως και ο Σκυλιανός. Λέει, εγώ δεν ξέρω κύριε, αλλά ξέρει η θιά το λινιό, η θιά το λινιό. Λέει, για τρέχα στη θιά να μας το πει. Πήγε λοιπόν, αλλά η θιά το λινιό δεν ήταν σπίτι της. Ή μάλλον όχι αυτό, είχε πεθάνει, είχε πεθάνει. Και το παιδάκι δεν το ξέρει. Οπότε γυρίζει και λέει, η θιά το λινιό πέθανε. Οπότε εκείνη την ώρα, γράφει ο Καζαντζάκης, ένιωσα σαν να είχε πεθάνει μία λέξη. Γιατί ποτέ πια δεν θα έμπαινε σε ένα στίχο, σε μια σελίδα, να την κάνει πιο όμορφη. Δηλαδή, εγώ τυχαίνει να διαβάσω πάρα πολλά βιβλία, πάρα πολλά. Είναι δημοσιογραφικά, απλά γραμμένα. Εκείνη τη συγκίνηση όμως που σου δίνει η λογοτεχνία, δεν μου τη δίνουν. Άρα κάτι άλλο είναι η λογοτεχνία από το θέμα του να γράφεις καλά. Εντάξει. Λοιπόν, άλλη δύσκολη ερώτηση. Για πες. Όταν γράφετε βιβλία δεν κουράζετε? Τι πες, όταν γράφω βιβλία δεν κουράζετε? Αν νιώθω τίποτα. Αν κουράζεστε. Δεν ακούω, τι να πω, δεν να απαντήσω σε κάτι που δεν άκουσα. Αν κουράζεστε τα γράφετε. Τσου. Να σε ρωτήσω και εγώ κάτι. Σου αρέσει Κώστα? Σου αρέσει το ποδόσφαιρο? Τι σου αρέσει το παιχνίδι στο κομπιούτερ? Όχι. Τι σου αρέσει? Το μπάσκετ. Όταν παίζεις μπάσκετ, κουράζεσαι? Δεν κουράζεσαι. Εσύ που δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Ακριβώς αυτό παθαίνω και εγώ. Όταν γράφω. Να το πω από ζωντανά. Παιδιά, όχι απλώς δεν κουράζομαι. Βλέπετε, ξέρετε πότε ώρα είναι εδώ η κυρία Μαριλά, αυτό και μόνο απαντάει στην ερώτηση ότι δεν κουράζεται. Ξέρετε κάτι όμως, η δουλειά είναι 2,5. Ξέρετε δραστηριότητα. Να
2 ερωτήσεις ακόμα και να το κλείσουμε γιατί και η κυρία Βαρελάκια καταγραφεί καλοσύνη. Μπορώ να πω εγώ τίποτα. Είμαι σίγουρη. Είμαι σίγουρη. 2. Λουίζος και η Κύριε Μελάκη, το κάνει αυτό που λέει. Θέλω να ρωτήσω, γιατί επιλέξατε να γράψετε. Για παιδιά. Όχι. Και βάλατε μέσα στο βιβλίο ζώα, σκύλους και γιατί ας πούμε δεν γράψατε με ανθρώπους και γιατί θέλησατε να δείξετε τι σημαίνει η φιλοζωία και γιατί... Λες μόνοι σου. Μόνοι σου το είπες. Γιατί μ' αρέσουν τα ζώα, γράφω για τα ζώα. Μ' αρέσουν τα παιδιά, γράφω για τα παιδιά. Κοίταξε να σου πω, το μόνο που δεν έχω αναφέρει μέχρι τώρα πολύ, έχω γράψει για ελέφαντες, για γλάρους, για πελάργους, για ψάρια δεν έχω γράψει. Και τώρα μαζεύω υλικό για ψάρια, για να γράψω στο μέλλον για ψάρια, γιατί διάβασα κάπου ότι τα ψάρια μιλούν. Και αυτό μου έδωσε την ιδέα ότι θα ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον να μάθουμε τι λένε. Ενώ εμείς δεν εξογνωρίζουμε ότι τα ψάρια δεν μιλούν. Βέβαια, άλλη μία ερώτηση και να κάνουμε κάτι στα παιδιά για δώρο, ναι. Ωραία. Ποιος θα μας την πει. Λοιπόν, άμα ας πούμε ότι λέγατε πριν γράψετε όλα αυτά τα βιβλία για τα παιδιά, να δουλέψετε βιβλία για μεγάλους. Πιστεύετε ότι θα σας ήταν πιο δύσκολο? Πιστεύω ότι θα μου ήταν πιο εύκολο. Γιατί τώρα με τα παιδικά τα βιβλία πρέπει να προσέχω τα πάντα. Στη σφουγγιά μέσα, την ώρα που πάνε να εξοντώσουν τη σφουγγιά, έρχεται ένας που είχε... κάποιος που είχε την μπουλντόζα, ο οποίος ήταν φυλακρός. Και γράφει μέσα ότι ήταν η Βουλή. Να το δείτε. Οπότε πάω σε ένα σχολείο και μου λένε, κυρία, γιατί το γράψετε αυτόν έτσι, καθώς καλός μας Βουλή. Και αισθάνθηκα λίγο στον έχω. Πρέπει να προσέχεις πάρα πολύ τι γράφεις και πώς το γράφεις για τα παιδιά. Λοιπόν, τώρα τελειώσαμε από τις ερωτήσεις. Έλα, Θοδωρή, άντε λέγε. Πώς βρίσκετε να γράφετε τόσο πολλά βιβλία, τις εμπειρίες σας καθημερινά? Ναι, από τις εμπειρίες μου, από αυτά που ζω, από αυτά που νομίζω αρέσουν στα παιδιά, από όλα αυτά. Η ζωή σου είναι η συνέχεια παιδιά. Λοιπόν, να πούμε και κάτι άλλο. Είμαστε εδώ δύο μεγάλοι άνθρωποι. Ο κύριος Μελάς και εγώ. Ο κύριος Μελάς είναι παρακλάδι του Παύλου Μελά, που ήταν στο μακεδονικό αγώνα ο ηγέτης. Λοιπόν, παρόλα αυτά, επειδή είμαστε μεγάλοι άνθρωποι, ήθελα να σας δείξω πώς περνάγαμε κι εμείς κάποτε στα νιάτα μας. Τώρα εσείς κάνετε πάρτι με πιάνο. Νομίζω σπάνια. Εμείς τότε κάναμε πάρτι με πιάνο. Κάποιος έπαιζε πιάνο και οι άλλοι τραγουδάνε. Τι θα λέγατε να μας παίξει ο κύριος Μελάς ένα κομμάτι στο πιάνο και να φύγουμε όλοι γελώντας πέστημα. Και θα σας πούμε την ανθισμένη αμυγδαλιά. Ποιος την έχει κάνει την αμυγδαλιά? Ποιος την έχει γράψει? Πολλά λέω. Το Δροσίδη, το Γιώργο το Δροσίδη. Ο Γεώργιος Δροσίδης. Λοιπόν, κύριε Μελά, θα έρθετε να πούμε στα παιδιά ένα τραγούδι. Παιδιά, να σας πω δύο λόγια θέλω κι εγώ. Παρακαλώ, να ακούσουμε λίγο τον κύριο Μελά. Θέλω να πω δύο λόγια για τον Δροσίνη. Είπατε ότι δεν έχουν φτάσει να έχουν διαβάσει τον Δροσίνη ακόμα. Δεν πειράζει. Ο Δροσίνης ήταν ένας θαυμάσιος ποιητής που αγαπούσε πάρα πολύ τα παιδιά και τους νέους. Όταν φτάσετε στο σημείο να διαβάζετε Δροσίνη και θα σας αρέσει, θα τον αγαπήσετε γιατί είναι απλή γλώσσα, πολύ λυρική και
νομίζω ότι θα χαρείτε να διαβάσετε. Ήθελα να πω ότι εμάς τα παιδιά που μέναμε τότε στην Κηφισιά μας αγαπούσε το βιβλίο Δροσίνης όσους είχαμε τη διάθεση να γράφουμε. Ήμουν και εγώ ένας από αυτούς. Και πηγαίναμε στο Δροσίνη, στο σπίτι του στην Κηφισιά, και επειδή ήταν γέροντας και έμενε στο πρώτο όροφο και δεν μπορούσε να κάνει τις σκάλες, να ανοίξει την πόρτα, είχε ένα σκηνάκι και το τράβαγε και μπαίναμε. Και όταν μπαίναμε και ανεβαίναμε από άνω, μας δεχόταν στην Πολυτρόνα το καθεστώς και μας έλεγε κάτι πάρα πολύ όμορφο που δεν το ξέχασα ποτέ. Μας έλεγε καλώς την Άνοιξη. Δηλαδή, ποια ήταν η Άνοιξη? Εμείς τα νιάτα που μεγαλώνουμε σιγά σιγά και μπαίνουμε στη ζωή. Γι' αυτόν το τραγούδι αυτό ήταν ένα σύμβολο. Θα παίξω ένα στιχάκι, μία στροφή μόνο και μετά να φεύγω. Thank you.